Παρόλο που οι συναδελφοί μου είχαν περισσότερο χρόνο, αντιλαμβάνομαι ότι έχω μόνο 7 λεπτά. Ναι, έχετε 7 λεπτά για την ομιλία σας. Θα συμφωνήσω με τη γνώμη των συναδέλφων μου για την επίπτωση που έχει πάνω στα παιδιά και ότι η διανομή υλικού που είναι βλαπτικό για τις γυναίκες και τα παιδιά και που οδηγεί τελικά στην βία ενάντια στις γυναίκες και στα παιδιά. Και η χρήση αυτών των πλατφόρμων για την εμπορία ανθρώπων ή παιδοφίλων και που νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε ακόμα περισσότερα εργαλεία ώστε να εμποδιστεί κάτι τέτοιο και να δώσουμε πρόσθετα εργαλεία στους ανθρώπους που εφαρμόζουν τον νόμο για την προστασία των γυναικών και των παιδιών. Όπως και εσείς, εις από τη δική σας πλευρά που έχετε τις πλατφόρμες, θα πρέπει να κάνετε αυτό που πρέπει και αυτό που αρμόζει για την... και να συνεργαστείτε μαζί μας και σε ό,τι αφορά την προστασία των γυναικών και των παιδιών. Πέρα από αυτό όμως πρέπει να σας επιβλέψουμε για τις συνεργασίες και τις οικονομικές τιμές που έχετε με διάφορους συνεργάτες σας. Εσείς κύριε Ντόρση με τη Λίμπρα, ο κύριος Ζούκεμπερ με διάφορες εφαρμογές. Μπορεί να συζητάμε για τις εκλογές, αλλά πρέπει να κοιτάξουμε και περαιτέρω από αυτό το κομμάτι όλες αυτές που αφορούν τις σχέσεις που έχετε, με ποιους έχετε και πώς χρηματοδοτείτε και για τις εκλογές που θα γίνουν το 2022. Νομίζω ότι πλέον και οι δύο είσαστε πλήρως ενημερωμένοι για την αναστάτωση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αμερικάνικη ζωή στους Αμερικανούς πολίτες, όπως επίσης αυτή η αναστάτωση έχει και αυτή η Επιτροπή, για τον τρόπο που εσείς και οι εργαζόμενοι σε εσάς έχετε λειτουργήσει στο πλαίσιο των εκλογών του 2020 σαν η αόρατη θεή του Silicon Valley. Το Facebook και το Twitter έχουν αποκτήσει μια τεράστια δύναμη, πολύ μεγαλύτερη από αυτή που έχουν τα διάφορα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που ο τρόπος λειτουργείται μοιάζει να είσαστε πλέον εκδότες και όχι κοινωνικές πλατφόρμες δικτύου. Και εγώ και οι συναδελφοί μου σας ζητήσαμε να έχετε διαφάνεια και διάβγεια στα προηγούμενα χρόνια, μα εσείς επιλέξατε να κάνετε τίποτα από αυτά τα δύο. Οπότε σε εμάς επέρχεται η ευθύνη για να σας αλλάξουμε τον νόμο και να είσαστε πλέον υπόλογοι για λογαριασμό του Αμερικάνικου λαού. Είναι απαραίτητη η αναθεώρηση του 230 που σας αφαιρούσε από την ευθύνη του να είσαστε υπεύθυνοι για οποιαδήποτε ανάρτηση και που το μετατρέψετε σε ένα πολύ δικό σας και πολύ προσωπικό νόμο. Εσείς και το ανθρώπινο δυναμικό σας και οι αλγόριθμοι, είτε σε συνδυασμό ανθρώπινου δυναμικού και αλγορίθμου, όπου κρύβεστε πίσω από αυτήν την ασυλία. Και για την προστασία της ελεύθερης έκφρασης στο διαδίκτυο, το οποίο αυτή τη στιγμή αποτελεί το σημείο εκκίνησης και των όσων θα πρέπει να πράξουμε από εδώ και πέρα. Κύριε Ζούκεμπερκ, προηγουμένως συζητήσατε με ένα σαφή τρόπο να προσδιορίσουμε κάποιους ορισμούς. Όχι λοιπόν με νεφελώδη τρόπο και με σαφήνεια θα κάνουμε αυτό ακριβώς. Μέσα λοιπόν στο πνεύμα του νόμου, αυτό ακριβώς θα κάνουμε και θα μπορέσουμε να διευκολύνουμε και να τα ξεκαθαρίσουμε και για εσάς. Κύριε Ζούκη, επεκδηλώσατε ότι το Facebook είναι περισσότερο μια κυβέρνηση και λιγότερο μια συμβατική εταιρεία όπως τις γνωρίζουμε. Η αλήθεια είναι ότι έχετε μια τεράστια δύναμη πλέον στα χέρια σας. Γι' αυτό και θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Το Facebook λοιπόν μπλοκάρει και διαγράφει, κάνει λογοκρισία σε λογαριασμούς διαφόρων χρηστών κατά εντολών κάποιων κυβερνήσεων, ναι ή όχι? Κύριε Γερουσιαστά, δεν γνωρίζω αν αναφέρεστε σε κάτι συγκεκριμένο. Γενικά η εταιρεία μας, δεν ξέρω αν αναφέρεστε σε κάτι συγκεκριμένο. Αναφέρομαι σε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο όταν σας το ρωτώ αυτό. Και θα πω ότι ναι, το κάνετε αυτό. 60 εκατομμύρια χρήστες στο βόρειο Βιετνάμ, που είναι μια κομμουνιστική χώρα. Κάτω λοιπόν από τις εντολές της βιετναμικής κυβέρνησης, κλείσατε και αποκλείσατε λογαριασμούς χρηστών οι οποίοι διαμαρτυρήθηκαν για την πολιτική της γης σε αυτή τη χώρα. Ναι ή όχι? Δεν γνωρίζω όλες τις λεπτομέρειες για αυτό το οποίο μου λέτε, αλλά μπορεί να το κάναμε αυτό γιατί γενικά ακολουθούμε τους τοπικούς νόμους. Ναι, το κάνατε. Πάντα πριν από 3 μήνες. Στην Τουρκία έχετε κάποιον
πολιτική ενάντια στη βλασφήμια, όπως παρουσιάζει κάποιος χρήστης να ανεβάζει τη φωτογραφία του προφήτη ή να αναντιώνεται στην πολιτική της κυβέρνησης. Και οπότε θα παρέμβετε αν σας το ζητήσει η τουρκική κυβέρνηση. Δεν έχουμε κάποια πολιτική ενάντια σε αυτό, αλλά ναι, η απάντηση λοιπόν είναι ναι, το κάνατε. Ξέρετε, ακολουθούμε τους τοπικούς κανόνες και νόμους της χώρας. Πάντως η απάντηση λοιπόν είναι ναι, το έχετε κάνει. Προφανώς στη Ρωσία έχετε επέμβει στους λογαριασμούς ανθρώπων της αντιπολίτευσης που καλούν σε εκδηλώσεις και διαδηλώσεις ενάντια στην πολιτική Πούτιν. Η απάντηση είναι ναι. Οπότε στην πραγματικότητα το Facebook κάνει λογοκρισία σε αυτές τις χώρες, προτιμώντας να πουλήσει τις υπηρεσίες στους πελάτες του και να πουλήσει προϊόντα τα οποία θέλει σε αυτές τις χώρες. Και ουσιαστικά το Facebook προσπαθεί να συμβαδίσει με τους νόμους σε αυτές τις χώρες και να κάνει και δραστηριότητες επιχειρηματικές. Αυτό δηλώνει ότι προτιμάτε το κέρδος απέναντι στις αρχές που υποτίθεται ότι υπερασπίζεστε. Στην Κίνα που απαγορεύσανε τους πολίτες της να χρησιμοποιεί την πλατφόρμα σας, αλλά το Twitter, όπου έχει έναν αντίπαλο εκεί, ένα αντίστοιχο πρόγραμμα φτιαγμένο από το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας. Παρόλο που είσαστε απαγορευμένοι εκεί, εμποδίζεστε, παρόλα αυτά προσπαθείτε να κάνετε business με αυτές τις χώρες. Γι' αυτό θα σας ρωτήσω, Twitter κάνει business με την Hawaii? Δεν ξέρω αν μπορώ να παρακολουθήσω αυτό που με ρωτάτε. Μπορώ να απαντήσω όμως εγώ για σας. Ναι, κάνετε business με την Hawaii, η οποία είναι όργανο του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας, και διαφημίζετε τα προϊόντα τους μέσα από τις σελίδες σας. Τους δίνετε λοιπόν πρόσβαση στην αγορά. Για το Alibaba έχετε να μου πείτε κάτι? Κάνετε δουλειές μαζί τους? Μια εταιρεία που είναι σαφώς ότι είναι συνδεμένη με το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας. Αν εννοείται δουλειές, εννοείται να διαφημίζονται στη σελίδα του Twitter. Η απάντησή σας λοιπόν είναι ναι, κάνετε δουλειές λοιπόν με την Hawaii. Κύριε Zuckerberg, έχετε υπόψη σας ότι ο φορέας ίντερνετ στην Κίνα δαπάνησε 800.000 δολάρια για να διαφημιστεί η κινέζικη ζωή και ο κινέζικος τρόπος ζωής μέσω του Facebook. Και το κάνανε, διαφημίζοντας τον τρόπο ζωής στους Αμερικανούς πολίτες μέσω του Facebook. Και το ζήτημα σε όλα αυτά, κύριε Zuckerberg, είτε το γνωρίζετε είτε όχι, είναι ότι εσείς δίνετε πρόσβαση στους Κινέζους Αμερικάνικη αγορά την ίδια στιγμή που εκείνοι δεν δίνουν στους Αμερικανούς ανταγωνιστές τους χώρο. Και γι' αυτό συζητάμε για το πού χρηματοδοτήσετε και τι είδους δεσμεύσεις έχετε με τέτοιου είδους συνεργασίες. Γιατί ο ρόλος ο δικός μας είναι να προστατεύσουμε την Αμερικάνικη οικονομική αγορά, τους Αμερικανούς πολίτες και τα ανθρώπινα δικαιώματα που αυτές οι χώρες συνεχώς παραβιάζουν και το πώς έχουν επηρεάσει δικιά συμπεριφορά στις εκλογές που γίνανε το 2020 στην Αμερική. Γιατί με τον τρόπο που έχετε επιβλέψει τους χρήστες μας δημιουργούν ανησυχίες και ενδιαφέρον για το πώς έχετε λειτουργήσει. Θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Zuckerberg, αν έχετε υπόψη σας το project που λέγεται Υπόλογος Τραμπ, η υπόλογη για λογαριασμό του Τραμπ. Κύριε ουσιαστή, δεν γνωρίζω κάτι γι' αυτό. Να σας πω εγώ λοιπόν ότι είναι μια δημιουργία μιας μαύρης λίστας για να εμποδίσουν την επαγγελματική δραστηριότητα των ανθρώπων που είτε υπηρέτησαν είτε υποστηρίζουν την κυβέρνηση Τραμπ. Και στην Κίνα, την κομμουνιστική Κίνα, είτε στην Ρωσία, είτε σε οποιοδήποτε δικτατορικό κράτος, είναι εύλογο να δημιουργούν μαύρη λίστα ενάντια στους εχθρούς του καθεστώτος για να τους εμποδίσουν το οποιοδήποτε μέλλον. Εφόσον το όνομά τους είναι στη μαύρη λίστα, να εμποδιστούν να έχουν οποιοδήποτε μέλλον ή οποιαδήποτε δουλειά. Και είναι εξαιρετικά ενοχλητικό, ανησυχητικό και απαράδεκτο το να συμβαίνει κάτι τέτοιο εδώ στην δική μας χώρα. Οπότε θα πρέπει να σας ρωτήσω, κύριε Zuckerberg, αν συμφωνείτε ότι κάτι δεν πάει καλά σε αυτή τη χώρα, εάν δημιουργείτε μια λίστα η οποία απαγορεύει ανθρώπους διαφορετικής ιδεολογίας ή που είναι σε διαφορετικό κόμμα από τους δημοκρατικούς να εμποδίζονται και να μην μπορούν να βρουν δουλειά για αυτό το λόγο, για την ιδεολογία τους ή την πολιτική τους θέση. Κυρία Γερουσιαστή, συμφωνώ γενικά μαζί σας ότι και γενικά το πιστεύω ότι δεν θα πρέπει οι άνθρωποι να σημαδεύονται λόγω των πολιτικών τους ιδεολογιών.
αυτό είναι ένα θετικό βήμα. Τώρα, στο Facebook έκανα μία ανάρτηση που έλεγε το project της απολογίας των ανθρώπων που συνεργάζονται με το κύριο Τραμπ ή την διοίκηση Τραμπ είναι η επιτομή της κουλτούρας ακύρωσης. Τη στιγμή που δεν συμφωνείς μαζί μας, είσαι άκυρος φίλε και οπότε λογοκρίνθινος μας κέρδισε και ωφελήθηκε από τον πολιτικό διάλογο και από τις τέτοιες πολιτικές συγκρούσεις, το να σημαδεύεται και να θεωρείται εχθρός αυτός ο οποίος έχει μια διαφορετική πολιτική σκέψη και γνώση και άποψη, είναι κάτι πάρα πολύ άθλιο. Και ενώ δεν αναφέρθηκα σε τίποτα για τις εκλογές και το αποτέλεσμά τους, αμέσως πάνω στην ανάρτησή μου τοποθετήθηκε από το Facebook ένα στυλ. Και φυσικό λοιπόν είναι το ερώτημά μου ότι και οι δυο έχετε ισχυριστεί ότι δεν υπάρχει μια τέτοια λίστα, ενώ είναι εμφανές και προφανώς έχετε μια τέτοια λίστα. Διότι συνεχώς κάποιοι από εμάς λογοκρίνονται ή κατεβαίνει το περιεχόμενο μιας ανάρτησης μέσα από τον αυτόματο τρόπο που ελέγχεται το περιεχόμενο μιας ανάρτησης. Κάτι το οποίο είναι πραγματικά απαράδεκτο. Και αν θέλουμε να δούμε αυτή τη λίστα, φυσικά και να. Πώς οικοδομήσατε αυτή τη λίστα, φυσικά και θέλουμε να μάθουμε πώς το κάνατε και πώς την δημιουργήσατε. Θέλω να υπενθυμίσω και στους δυο σας ότι είσαστε το νούμερο ένα στον χώρο της διάδοσης της πληροφορίας ή της γνώσης ή της γνώμης αυτή τη στιγμή. Επιδιώκεται να γίνεται η δημόσια πλατεία του δημόσιου διαλόγου, αλλά αυτό που κάνετε με τη δύναμη που έχετε αποκτήσει, μια δύναμη που την αποκτήσατε μέσα από την ομοθεσία που εμείς ψηφίσαμε για να μεγαλώσετε, είναι ένας πάρα πολύ κακός τρόπος που εφαρμόζετε αυτή τη δύναμη. Με την προστασία από το να μην είσαστε υπόλογοι και μηνύσιμοι, χρησιμοποιήσατε αυτή τη δύναμη για να λογοκρίνετε ένα πολιτικό κόμμα ή τους ανθρώπους που πιστεύουν σε αυτό το πολιτικό κόμμα και στην πολιτική του. Χρησιμοποιήσατε λοιπόν αυτή τη δύναμη για να φτιάξετε τη λίστα. Χρησιμοποιήσατε αυτή τη δύναμη για να επιβάλλετε τη θέλησή σας. Και οδηγήσετε στη δημιουργία αυτής της κουλτούρας ακύρωσης μέσα από τον τρόπο. Γιατί δεν είσαστε υπόλογοι και είσαστε ελεύθεροι να μπορείτε να το κάνετε βάσει του νόμου που εμείς ψηφίσαμε. Έτσι αρνηθήκατε να έχετε την ευθύνη και την υπευθυνότητα και εσείς και οι υπαλληλοί σας και δεν το σεβαστήκατε ούτε στην ιδιωτικότητα ούτε στη διαχείριση δεδομένων και με αυτόν τον τρόπο ενώ δεν θα έπρεπε να λειτουργείτε σαν εκδότες ή σαν τηλεοπτικά κανάλια έχετε καταφέρει ακριβώς αυτό λόγω της προστασίας που σας έχουμε δώσει. Δεν δείξατε λοιπόν ούτε την επιθυμία ούτε την διάθεση, ούτε και την ικανότητα να αλλάξετε και να συμμορφωθείτε. Οπότε το αναλαμβάνουμε εμείς.